Το παιδί μου με ακούει, αλλά κάνει πως δεν καταλαβαίνει. Ή μήπως όντως δεν καταλαβαίνει απόλυτα όσο του λες. Πολλές φορές το πρόβλημα δεν είναι η ακοή, αλλά ο τρόπος που ο εγκέφαλος επεξεργάζεται τους ήχους. Αυτό λέγεται ακουστική επεξεργασία. Αν ένα παιδί δυσκολεύεται στην ακουστική του επεξεργασία, τότε δυσκολεύεται να ακολουθήσει οδηγίες, να συμμετέχει σε συζητήσεις και μπορεί να μοιάζει αφηρημένο, ειδικά όταν υπάρχει θόρυβος τριγύρω του. Μπορεί να μην καταλαβαίνει από πού έρχεται ο ήχος ή να δυσκολεύεται σε παιχνίδια, σε δραστηριότητες όπως ο χορός, οι αθλητικές δραστηριότητες, η μουσική ή το σχολείο. Απλά γιατί ο εγκέφαλός του δεν επεξεργάζεται τις πληροφορίες που του δίνει η ακοή του. Η ακουστική επεξεργασία είναι κλειδί στην καθημερινότητα ενός παιδιού. Αν εντοπίσουμε τη δυσκολία, τότε θα αποφύγουμε άλλες πρακτικές, όπως το να προσπαθούμε να βάλουμε μάταια όρια ή να βγαίνουμε εκτός εαυτού και άλλα πολλά, τα οποία όχι μόνο δεν έχουν αποτέλεσμα, αλλά ταυτόχρονα ματαιώνουν το παιδί μας.